Φερνάντες, Νέβες, δεν πέρασε η μπάλα, ο Ρονάλντο, καταπληκτική εκτέλεση στο πρώτο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Λάθος, Βιτίνια, Τρινκάο, Βιτίνια κι άλλο, η ευκαιρία του Ρονάλντο το βάλε όπως γούσταρε εκείνος, το βάλε μάγικα, 87, 5-0. Νούνο Μέντες σε ακόμη μια φανταστική ενέργεια, ο Ρονάλντο! Οι Πορτογάλοι είναι νικητές του UEFA Nations League. Φέλιξ, Μανέ, Τακουράκι, Ρονάλντο. Φερνάντο μπροστά του, έβαλε στο καλύτερο του σουτάρα, Ρονάλντο! Τι έβαλε ο Ρονάλντο! Ramway in the centre, brilliant play by Mane. Siri with the clearance. Ρονάλντο! Στο 64. Η ηλικία είναι απλά ένα νούμερο. Δεν σταματάει να σκοράρει.